Ο πρώην Πρωθυπουργός Κώστας Καραμανλής είναι, σύμφωνα με πληροφορίες, η πρώτη επιλογή του ΣΥΡΙΖΑ για τη θέση του Προέδρου της Δημοκρατίας και η δεύτερη, ο Αντιπρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας και Επίτροπος της Ελλάδας στην Κομισιόν, Δημήτρης Αβραμόπουλος. Ο Κώστας Καραμανλής κρατά τα χαρτιά του κλειστά και το περιβάλλον του διαψεύδει ότι έχει υπάρξει επίσημη πρόταση ή συνάντηση με τον Αλέξη Τσίπρα. Ωστόσο, ο ίδιος έχει αποφύγει να διαψεύσει το ενδεχόμενο να αποδεχθεί τελικά μια τέτοια πρόταση. Δεν έχει ανοίξει από την πλευρά μας το θέμα του ονόματος, του προσώπου του Προέδρου της Δημοκρατίας, του νέου Προέδρου της Δημοκρατίας. Αυτό τις επόμενες μέρες θα το συζητήσουμε και θα καταθέσουμε την δική μας θέση, την δική μας άποψη για το πρόσωπο. Εσείς προσωπικά... Νομίζω ότι είναι πρόωρο να γίνεται μια συζήτηση, πρόωρη αυτή η ονοματολογία που βλέπουμε με τα δημοσιεύματα και δεν έχει καμία απολύτως βάση. Σε κάθε περίπτωση, όπως όλα δείχνουν, ο υποψήφιος πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ θα προέρχεται από το χώρο της κεντροδεξιάς, με τον Δημήτρη Αβραμόπουλο να έχει πυκνώσει τις επαφές του με πολιτικούς παράγοντες εντός συνόρων. Η πρώτη ψηφοφορία πάντως αναμένεται να γίνει στις 7 ή 8 Φεβρουαρίου και σε αυτή να απαιτούνται 180 ψήφοι, ενώ στη δεύτερη που θα γίνει αμέσως μετά απαιτούνται 151 ψήφοι. Άμα δεν προταθεί ποτέ ο κ. Αβραμόπουλος, γιατί να απαντήσουμε σε μια ερώτηση η οποία ποτέ δεν θα χρειαστεί να το απαντήσουμε. Δεν θα σας φέρει κάπως η αμηχανία ή σε δύσκολη θέση αν τον προτείνουν. Το υπόθεση εργασίας κάνουμε. Δεν το εσείς κάνατε υπόθεση εργασίας, θα καταστραφούμε την άλλη μέρα που θα αμαβιωθεί. Να σας πω αλήθεια, ειλικρινά δεν ξέρω. Πρέπει να τεθεί στο τραπέζι και να δούμε τελικά τι θα κάνουμε εφόσον τεθεί. Στο εσωτερικό της Νέας Δημοκρατίας πάντως, το ενδεχόμενο μιας υποψηφιότητας Καραμανλή που θα έδινε το πράσινο φως στην κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ προκαλεί έντονη αμηχανία καθώς θα διατάρασε τις ισορροπίες. Ενώ πολλοί είναι εκείνοι που εκτιμούν ότι αν τελικά η υποψηφιότητα Αβραμόπουλου προκριθεί, τότε η επίσημη γραμμή στήριξής του από τους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας θα είναι μονόδρομος. Θεωρώ παντελώς αδιανόητο να έχει γίνει επίτροπος στην Ευρωπαϊκή Ένωση να έχει πάρει ένα τόσο βαρύ και κρίσιμο χαρτοφυλάκι να το εγκαταλείψει. Εγώ στη θέση του θα το έκανα.